το καημένο του έχει πέσει στο ματάκι. Θα το φτιάξω. Έλα, πάμε. Γράφει τώρα. Ναι. Να ζήσεις. Σήκωσέ του το καπέλο. Να ζήσεις. Τραγουδήστε. Να ζήσεις Πιούνι και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως. Και όλοι να λένε ένα σοφός. Έλα, Πιού, έλα με τη μαμά. Μπράβο, Πιού! Μοργανίτσα. Α, χτυπάει τα χέρια μου. Τα βασανίσαμε αρκετά. Περίμενε, όχι. Τώρα θα τα ξανανάψουμε για να βγάλουμε και φωτογραφίες. Φραντζέσκα. Το κλείνουμε. Ναι, πάτα το κόκκινο κουμπί. Έχει ένα κόκκινο κουμπί στο πλάι. Ο Απόλλωνας δεν καταδέχεται. Αυτό